Εδώ. Πάει κάτω. Εσύ από εκείνη τη μεριά. Αυτά τα γελές ήταν πολύ... Κάμε το χώρο να έρθει να πας εδώ. Πες στη θάλασσα. Είναι πολύ βαθιά. Είναι πολύ βαθιά. Δεν πρόκειται να πέσει κανείς, Πολύ βαθιά είναι. Μια δέση θα κάνουμε, παιδιά. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μέγα έλεος, δεόμεθα σου επάκουσον και ελέησον. Δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Κύριε ελέησον. Δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Εκταρίου και πάσης της εν Χριστώ ημών αδελφότητος. Κύριε ελέησον. Κύριε ημών και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να απέμπομεν το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την Ίκαιαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Και υπέρ του καταξιωθήνε ημάς ακράσεως του Αγίου Ευαγγελίου Κύριον των Θεών ημών και κατεύσομεν. Κύριε ελέησον στους ουρανούς και το πνεύμα ως υπερίστα να καταβαίνουν επ' αυτόν και φωνή αγένετο εκ των ουρανών. Συ ο Υιός μου αγαπητός, ενώ ευδόκησα. Δόξα σοι Κύριε, δόξα σοι. Εν Ιορδάνη παλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και τον κόσμο φωτίσας δόξα σοι. Εν Ιορδάνη βαπτιζομένους Ιάδωσε πανερότητος Κύριε, καργενήτωρος υπονείμος εμαθής, Κάτι μου πέσουνε πιο πολύ για αυτό. και το πνεύμα ελίπη περιστεράν, ευεβαίου του λόγου το ασφαλές, ο επιφανής Χριστέ ο Θεός, και στον κόσμο φωτίσας δόξα σοι. Όχι, εκεί ζέσαι. Δεν θα γυρίσουμε. Θα περάσω από την αφή της Εκκλησίας μετά να σας εργοδοτήσω. Δόξα σοι Χριστέ ο Θεός και ευχησιμών Κύριε δόξα σοι, που εν Ιορδάνη είπε ο Ιωάννης Βαπτιστής καταδεξάμενος για την ημών σωτηρία Χριστός ο αληθινός Θεός ημών, και τις πρεσβείες Παναχράντου και Παναμώ Μαγείας ο Μητρός και πάνω των Αγίων, ελεήσε και σως ημάς ο καθώς φιλάνθρωπος και ελεήμο Θεός. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών και